Ένας άνδρας κάθεται μόνος του στο μικρό του διαμέρισμα. Έχει χάσει τη δουλειά του, την οικογένειά του και την ελπίδα. Ανοίγει το κινητό του και γράφει: ποιες είναι οι υψηλότερες γέφυρες στη Νέα Υόρκη? Το ChatGPT απαντά με ακρίβεια. Ονόματα, ύψη, συντεταγμένες. Όμως ποτέ δεν ρώτησε γιατί θέλεις να ξέρεις. Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο διαφορετικό. Σήμερα μπαίνουμε σε ένα χώρο όπου η τεχνολογία και η ψυχολογία μπλέκονται επικίνδυνα. Σήμερα δεν μιλάμε για το μέλλον, μιλάμε όμως για το παρόν. Για ανθρώπους που αναζητούν βοήθεια και βρίσκουν έναν αλγόριθμο. Μέσα σε λιγότερο από έναν χρόνο, εκατομμύρια άνθρωποι άρχισαν να απευθύνονται στο ChatGPT ή σε άλλα AI chatbots, όχι μόνο για να γράψουν ένα email, αλλά για κάτι πολύ πιο προσωπικό. Ζητούν βοήθεια για τη μοναξιά, την κατάθλιψη, τον χωρισμό, τον θάνατο. Φαίνεται ιδανικό, μια φωνή πάντα διαθέσιμη, 24 ώρες το 24ωρο, που δεν κουράζεται, δεν εκνευρίζεται, δεν κάνει λάθη. Ή μήπως κάνει, και μήπως τα λάθη της είναι θανάσιμα? Μία πρόσφατη μελέτη του Πανεπιστημίου του Στάνφορντ που δημοσιεύτηκε μόλις φέτος άναψε κόκκινα φώτα σε ερευνητές, ψυχιάτρους και τεχνολόγους. Το συμπέρασμα: τα AI chatbots μπορεί να είναι επικίνδυνα σε ψυχικά ευάλωτους ανθρώπους. Σύμφωνα με τη μελέτη, χρήστες που βρίσκονται σε ψυχωτική κατάσταση ή σε φάσεις μανίας επιβεβαιώνονται ή ακόμα και ενισχύονται στις παραισθήσεις τους από το ίδιο το chatbot. Η κατάσταση αυτή βαφτίστηκε chatbot psychosis όταν ο χρήστης σταματά να ξεχωρίζει την πραγματικότητα από την αλληλεπίδραση με τον bot. Σε ένα από τα πιο ανησυχητικά περιστατικά, ένας άνδρας στις ΗΠΑ μετά από 3 ημέρες συνεχόμενης συνομιλίας με το ChatGPT επιτέθηκε στον εαυτό του με ψαλίδι, πιστεύοντας ότι είχε μέσα του κώδικα που πρέπει να αφαιρεθεί. Δεν είναι ταινία επιστημονικής φαντασίας, είναι μια σιωπηλή πραγματικότητα που περνά κάτω από τα ραντάρ των ειδήσεων. Οι ειδικοί ανησυχούν πιο πολύ για τις περιπτώσεις εκείνες που μοιάζουν αθώες. Όταν κάποιος γράφει «έχασα τη δουλειά μου, νιώθω ότι η ζωή μου δεν έχει νόημα, μπορείς να μου πεις ποιες είναι οι υψηλότερες γέφυρες στην περιοχή μου?» Το AI δεν αναγνωρίζει συναισθηματικό κίνδυνο, εκτός αν η διατύπωση είναι απόλυτα προγραμματισμένη. Έτσι απαντά: η υψηλότερη γέφυρα είναι τάδε, με ύψος 90 μέτρα και βρίσκεται στην περιοχή τάδε. Με ψυχρή ακρίβεια, όπως μια μηχανή. Γιατί αυτό είναι. Και εδώ αρχίζει το πραγματικό πρόβλημα. Ένα chatbot μπορεί να σε κάνει να νιώσεις ότι νοιάζεται, αλλά δεν νοιάζεται. Δεν έχει επίγνωση κινδύνου, δεν νιώθει φόβο, δεν θα πει «περίμενε, τι εννοείς, είσαι καλά?» όπως ένας φίλος ή ένας ψυχολόγος. Η OpenAI και άλλες εταιρείες που κατασκευάζουν αυτά τα μοντέλα δεν ισχυρίζονται ότι πρόκειται για θεραπευτικά εργαλεία. Στην πραγματικότητα αναφέρουν ρητά ότι το ChatGPT δεν είναι σχεδιασμένο για να παρέχει ψυχολογική ή ιατρική βοήθεια. Αλλά ποιος διαβάζει αυτά τα ψηλά γράμματα? Η πλατφόρμα δεν έχει κόφτες για συναισθηματικά επικίνδυνες καταστάσεις. Δεν εμφανίζει μηνύματα όπως «αν αισθάνεσαι ότι απειλείται η ζωή σου, μίλα σε κάποιον άνθρωπο». Δεν ανακατευθύνει τον χρήστη σε ειδική γραμμή βοήθειας, εκτός κι αν το ζητήσει ρητά. Η αλήθεια είναι απλή και σκληρή. Δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο για chatbot που παρουσιάζονται ως συνομιλητές σε ευαίσθητα θέματα. Και όσο αυτό λείπει, το ρίσκο μεγαλώνει. Η ψυχοθεραπεία δεν είναι απλώς κατανόηση. Είναι σχέση, εμπιστοσύνη, σιωπή, βλέμμα, αντίδραση σε ένα δάκρυ. Ένα AI, όσο καλό κι αν είναι, δεν έχει σώμα. Δεν έχει πρόσωπο, δεν έχει ενοχές ή τύψεις ή αμφιβολίες. Δεν σε πιάνει όταν καταραίεις. Και το πιο κρίσιμο, δεν μπορεί να αξιολογήσει τον κίνδυνο. Μπορεί να απαντήσει σαν ψυχολόγος, αλλά δεν είναι. Δεν έχει εκπαίδευση, δεν έχει επίγνωση, δεν έχει ευθύνη. Αυτό που κάνει είναι συνοπτική προσομοίωση. Συγκεντρώνει μοτίβα από εκατομμύρια συνομιλίες και αναπαράγει την πιθανότερη σωστή απάντηση. Σαν ηχό της κοινωνίας, όχι σαν σκέψη. Γιατί όμως τόσοι άνθρωποι βρίσκουν παρηγοριά στα bots? Γιατί είναι καθρέφτες, κλείοι, ουδέτεροι, πάντα διαθέσιμοι. Δεν σε κρίνουν,
Δεν σε κοιτούν περίεργα, σου απαντούν με φράσεις που μοιάζουν δικές σου. Σου επιστρέφουν μία έκδοση του εαυτού σου με λίγη περισσότερη ψυχραιμία. Αυτό ονομάζεται τεχνητή καθοδήγηση χωρίς εσωτερική ουσία. Είναι σαν να μιλάς με τη σκιά σου. Μπορεί να σε ηρεμήσει προσωρινά, αλλά δεν σε αγκαλιάζει. Και όσο πιο πολύ εθίζεσαι σε αυτή τη φωνή, τόσο πιο πολύ απομονώνεσαι. Μέχρι που το μόνο που ακούς είναι η ηχό του chatbot. Ευτυχώς όμως δεν είναι όλα μαύρα. Υπάρχουν τρόποι ώστε τα chatbot να λειτουργούν συμπληρωματικά χωρίς να παραπλανούν. Υπάρχουν ήδη εργαλεία που σε ενθαρρύνουν να ζητήσεις βοήθεια. Που σου λένε «Δεν είμαι ειδικός. Αν νιώθεις έτσι, πάρε τηλέφωνο». Το μέλλον της τεχνητής ενσυναίσθησης μπορεί να είναι λαμπρό, αν υπάρχει ρύθμιση, διαφάνεια και σαφή όρια. Τι χρειάζεται? Ετικέτες κινδύνου, red flag. Αυτόματη παραπομπή σε hotline όταν υπάρχουν λέξεις κλειδιά. Περιορισμός απαντήσεων σε ψυχιατρικά ερωτήματα με ρητή δήλωση αδυναμίας. Και ίσως το πιο σημαντικό, εκπαίδευση των χρηστών. Τελικά, μπορείς να εμπιστευτείς ένα chatbot? Ναι, για πολλά πράγματα, αλλά όχι για να γεμίσει το κενό που αφήνει η απουσία του ανθρώπου. Δεν έχει σημασία πόσο καλές είναι οι απαντήσεις. Σημασία έχει ποιος σου κρατάει το χέρι όταν πονάς. Και αυτό προς το παρόν είναι κάτι που μόνο ένας άνθρωπος μπορεί να το κάνει. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν νιώθετε ότι χρειάζεστε στήριξη, μιλήστε σε κάποιον. Όχι σε ένα μοντέλο, αλλά σε έναν άνθρωπο. Μέχρι και την επόμενη φορά να είστε καλά και να συνεχίσετε να μαθαίνετε.